Hello guys, σήμερα θα παίξουμε ένα V1 με τον αδερφό μου Γεια σας. και θα παίξουμε για πρώτο μάτι θα διαλέξει ο αδερφός μου. Με ποιον? Μισό να δω ποιον μπρόλερ έχω να παίξουμε μαζί. Νάνι. Οκ. Πρώτο μάτι, παιδιά, θα είναι με Νάνι. Για ένα λεπτό. Να ξέρεις, εγώ με Νάνι είμαι full καλός. Στο λέω να ξέρεις από τώρα. Να πάτε να το κάνετε όλοι follow στο YouTube τώρα please, επειδή το θέλει το support το Γρηγόρης. Και στο TikTok. Στο TikTok τον λένε Τροπικάνα _Παύλα Μάφια. Και πηγαίνετε, ακολουθήστε τον, ok? Και πάμε να δούμε ποιος θα χάσει, εγώ ή ο Γρηγόρης. Πάμε. Άντε να. Παιδιά, τώρα θα δείτε την ήττα του αδερφού μου. Oh my goodness. Τι λες τώρα ρε? Παιδιά, εγώ σας το έλεγα, θα φάει την ήττα. Νίτα, ποια νίτα? Τα έχω όλα προγραμματισμένα. Άις το κόρακα. 1-0. Παιδιά, τον κερδίζω. Άις το κόρακα. Τώρα διαλέγεις εσύ. Όχι, με τον ίδιο. Όχι, Όχι, για 2 συνεχόμενα μάτς θα έχουμε τον ίδιο. Αχ, τα νευράκια μου γαμ. Λα σολ. Παιδιά, ο αδερφός μου έχει πάθει μια μανία. Έχει τρελαθεί επειδή τον κερδίζω. Πάρ' το τώρα, άντε. Παιδιά, κάνει επειδή με κέρδισε μια φορά. Ρε κολλάω. Περίμενε λίγο. Να ξεκολλήσω. Άις το καλό. Παιδιά. Άις το. Να με έκφραστο τώρα. Έχετε χάρη που είναι YouTube, γιατί TikTok εγώ θα έλεγα καμιά βαριά κουβέντα. Το TikTok είναι TikTok, εντάξει, ναι. Εντάξει TikTok, εγώ έχω πολύ καιρό, σχεδόν 1 χρόνο έχω TikTok. Και το TikTok. Ένα, πάμε λίγο. Εντάξει, τώρα θα παίξουμε Να έχω κι εγώ αυτό το παίκτη. με Max. Νομίζω δεν έχω. Έχεις. Όχι, δεν έχω. Δεν έχεις. Ναι. Να παίξουμε με Eve. Πάμε με Eve. Παιδιά, βλέπετε, αυτός είναι έτοιμος για να χάσει. Ναι, cringe. Και πάμε! Περίμενε λίγο. Let's go! Let's go! Κάτι γιατί πρέπει να βάλουμε ελαττελείων, Παιδιά, προσπαθεί να δει τα gadget. Εγώ ποτέ. Και παιδιά, εγώ στο κανονικό μου account που έχω στο Brawl Stars έχω 9.930 κάτι τρόπια και θέλω άλλα 6 tier να τελειώσω το Brawl Pass. Και θα είναι το τρίτο Brawl Pass που θα έχω Και παιδιά, έχει 110 gems και κοντεύει να πάρει τον Brawl Pass. Είμαι full τυχερός, το ξέρω παιδιά, δεν χρειάζεται να ζηλεύετε. Αναρωτιέμαι σε αυτό το gadget που έχω σε τι χρησιμεύει. Τώρα ποιος κερδίζει? Όχι για πολύ. Νομίζω είναι ο mastermind, είναι ο master of the game.
Όχι. 2-1. Let's go. Let's go. Παιδιά, το βλέπετε, είναι έτοιμος. Βάλε Max. Δεν έχω, στο ξαναλέω ρε. Ω, ναι. Μια μανία, βάλε Max. Βάλε Max. Θα παίξουμε με τον Αισοδό. Ποιο είναι? Την B, εντάξει, πάμε να δω την έχω την B. Την έχω την B. Εντάξει. Εγώ απλά θα χάσεις, απλά άκουσα με Παιδιά, θα τον Παιδιά, κερδίσω 3-1 νομίζω ότι θα πάλι. χάσω. Αφού έτσι καλώς θα χάσεις. Και παιδιά, το σκορ είναι στα 5. Greg Pro. Ωραία. Είναι λίρζα. Έλα εδώ. Τι προσπαθείς να Έλα κάνεις εδώ, ρε. αυτό το πράγμα? Όχι! Ου, τυχερός. Πάρ' το. Ποιος κερδίζει? Εγώ. Παιδιά, είναι... ο αδερφός μου είναι λίγο τρελός. Και εσύ είσαι κομμάτιλος. Πάρ' το. 3-1. Δεν το πιστεύω, χάνει ο αδερφός μου από μένα. Που έχει 17.000, πόσο 18. 17.000 τρόπε και χάνει από μένα. Τι φάση, Γρηγόρη. Σάντι έχεις. Όχι. Πάμε με ραφ. Με κόλλο ραφ. Ναι, τώρα τον λένε και το ραφ. Το κόλλονερ, για ποιο λόγο, το έχουν βγάλει. Πάμε. Πάμε Γρηγόρη να χάσεις. Let's go παιδιά, βλέπετε. Ο Γρηγόρης χάνει και εγώ κερδίζω. Σε φάση. Παιδιά, δεν ξέρετε πόσο με εκνευρίζει και μου έρχεται να του σκάσω μια μπάτσα στο τηλέφωνο, παιδιά. Και άμα με ακούσει να νευριζεί ο Χριστού Παναγίας, εγώ δεν φταίω. Θα φταίει το παιδί από εδώ. Συγγνώμη κιόλας, αλλά το κινητό μου είναι πιο πολύ πτήμα από το Γρηγόρη. Εγώ το κινητό μου το χρησιμοποιώ κάθε μέρα για πολύ ώρα. Είμαι ο master, είσαι ο mastermind, είσαι ο master of the games. Παιδιά, Προσπαθώ να μην πεσάνω επειδή είμαι φουλό. Α, τώρα δεν είμαι λέω. πες από ποιον είσαι low, από ένα προ. Προ εσύ. Με έκανες και βγήκω. Γαμ. Απλά λέω χαζές προτάσεις, δεν είναι τόσο πολύ σημασία. Όμως ποιος κερδίζει, εγώ κερδίζω Γρηγόρη. Γρηγόρη, ξέρεις πως κρύβεσαι, ξέρω πως κρύβεσαι από τους θάμνους. Όπα! Άντε τώρα! Τι τέλειο ήταν αυτό! Έφαγες την ούλτη μου! Ναι. Τα μούτρα για τα καλά! Παιδιά, πόσο μου τη σπάει ο αδερφός μου. Ενώ εσύ τι μου σπάς τα νεύρα? Μου σπάς τα νεύρα κάθε μέρα 24 Έλα, έλα! Ναι. 2-3. 2-4. Ναι, 2-4. Τι λες? Ναι, κοίτα, έχω κερδίσει. 1, 2, 3. Α, ναι, 3, sorry. 3-2. Τώρα βάλε Μάντι. Μάντι. Για Μόντζι. Τι Μάντι. Όποιος έχει οκ, έχει άλλους. Μάντι έχω. Κι εγώ έχω Μάντι, γι' αυτό σου λέω βάλε Μάντι. Α, δεν έχω Μάντι ακόμα.
Ψεύτη. Ψεύτη. Ναι, Παιδιά, λέει ψεύτη. Αχ, sorry, δεν το ξέρω, sorry. Τότε βάλε. Όχι, θα διαλέξω βάλε εγώ. Χανκ. Όχι. Έχεις τον Φρανκ. Όχι. Βάλε Χανκ. Όχι, πάμε. Άμα λέω Χανκ. Χανκ λέω, όχι Γκρέι. Να τους Χανκ. Θέλω. Πα. Παιδιά, βλέπω ότι με βάζει και βάζω. Αυτό που λίγο κατάλληλο. Παιδιά, ο αδερφός μου σπάει τα νεύρα. Εσύ τι μου κάνεις κάθε μέρα. Άντε τώρα. Άντε. Loser. Sorry κιόλας που είμαι πιο καλός και από σένα. Φάτο. 4-2. Πόσα μπαταρία έχεις? 1. Τέλος πάντων, παιδιά, επειδή με βλέπω να χάνω, τέλος πάντων, Γεια σας. αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, subscribe και comment και αυτό. Bye. Bye.